Φίλες και φίλοι, καλημέρα σας και καλωσορίσατε και σήμερα στο Πάμε Ευρώπη. Θεματική ενότητα του μήνα η τρομοκρατία, η σκιά της οποίας πλανάται πάνω από ολόκληρη την Ευρώπη. Η απειλή της θα μπορούσαμε να πούμε ασύμμετρη και αόρατη, τόσο για τη γυραιά Ήπειρο και τους πολίτες της, όσο και για ολόκληρο τον πλανήτη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω των θεσμών της δίνει το δικό της αγώνα για καταπολέμηση της τρομοκρατίας σε όλα τα επίπεδα. Από την πρόληψη μέχρι την ποινικοποίηση της συμμετοχής σε προπαρασκευαστικές τρομοκρατικές δραστηριότητες, ακόμη και την προπαγάνδα μέσω διαδικτύου. Το φάσμα των δράσεων των τρομοκρατών από τη μια και της Ευρώπης από την άλλη είναι τεράστιο. Ένας αγώνας ιδεολογικός αλλά ταυτόχρονα και πολιτικός. Σήμερα, ωστόσο, θα επιχειρήσουμε να προσεγγίσουμε την τρομοκρατία από μια διαφορετική σκοπιά, εστιάζοντας στην κοινωνική της διάσταση. Τι οθεί κάποιον να συμμετάσχει σε μια τρομοκρατική οργάνωση, ποια τα κίνητρά του και τι θέλει να επιτύχει με αυτό, ποιες οι αντιλήψεις των Ευρωπαίων για τους μουσουλμάνους στο σύνολό τους και πώς η προσπάθεια αντιμετώπισης της τρομοκρατίας παραβιάζει ενδεχομένως ανθρώπινα μας δικαιώματα. Αυτά είναι μόνο μερικά από τα ερωτήματα τα οποία θα προσπαθήσουμε σήμερα να απαντήσουμε με τη βοήθεια του νομικού και διεθνολόγου Αντώνη Στυλιανού που βρίσκεται κοντά μας. Κύριε Στυλιανού, καλή σας μέρα, καλωσορίσατε στο Πάμε Ευρώπη. Καλημέρα σας. Θα ήθελα να κάνουμε αρχή και να μου πείτε πού οφείλεται η εδραίωση της τρομοκρατίας και αν οφείλεται σε κοινωνικά αίτια. Θα πρέπει πρωτίστως, κύριε Ξενοφόντος, να τονίσουμε το γεγονός ότι η τρομοκρατία είναι ένα ιδιαίτερα πολυσύνθετο πρόβλημα, άρα δεν είναι αρκετά εύκολο να προσδιορίσουμε ακριβώς τα αίτια ή τα αιτιατά της τρομοκρατίας. Αποτελεί όμως κατεξοχήν ένα κοινωνικό πρόβλημα και όντας ένα κοινωνικό πρόβλημα θα πρέπει ακριβώς να εστιάσουμε την προσοχή μας στις καταστάσεις εκείνες που δημιουργούν περιστάσεις τρομοκρατίας ή εξωθούν κάποιον στο να συμμετάσχει σε τρομοκρατικές οργανώσεις ή να συμμετάσχει ως μοναχικός λύκος ή κοιμόμενο κύτταρο σε τρομοκρατικές οργανώσεις, όπως είχαμε αρκετά παραδείγματα στην ιστορία και πολλές επιθέσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στα κράτη-μέλη της. Απλά να τονίσουμε, αγαπητέ Γιάννη, ότι την περίοδο 2009 με 2013 εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποσοβήθησαν ή σταμάτησαν οι αστυνομικές αρχές περίπου 1010 τρομοκρατικά χτυπήματα. Άρα αντιλαμβανόμαστε ακριβώς το μέγεθος του προβλήματος το οποίο αντιμετωπίζει η Ευρώπη, αλλά όπως πολύ σωστά έχετε τονίσει είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο και ένα παγκόσμιο πρόβλημα. Θέλω να δούμε τα κίνητρα τώρα που οθούν κάποιον να συμμετάσχει σε μια τρομοκρατική οργάνωση. Έχουμε ετοιμάσει και μια σχετική κάρτα την οποία μπορούμε να δούμε και να τη σχολιάσουμε μαζί. Τα κίνητρα λοιπόν που οθούν κάποιον να συμμετάσχει σε μια τρομοκρατική οργάνωση είναι ίσως η ανάγκη του για να ανήκει κάπου. Η λάθος αντίληψή του για το τι είναι Ισλάμ και τι μουσουλμανισμός. Ίσως να θεωρείται μια πράξη αναρχίας ενάντια στο κατεστημένο και στο δυτικό τρόπο σκέψης και ζωής, ο οποίος σύμφωνα με τα μέλη των οργανώσεων αυτών έχει καταστρέψει τις τοπικές κοινωνίες και είναι βασισμένος στην απληστία και στην εκμετάλλευση. Είναι ιδεαλιστές, το κάνουν για οικονομικούς λόγους ή το κάνουν επειδή υποχρεώνονται. Ακριβώς. Πολύ σωστά έχετε επισημάνει αρκετά από τα κίνητρα τα οποία οθούν την τρομοκρατία και όπως είχαμε πει και στην αρχή, είναι πολυσύνθετο το πρόβλημα, άρα θα πρέπει ακριβώς να δούμε ποιες είναι οι καταστάσεις οι οποίες εξωθούν κάποιους στην τρομοκρατία. Πολύ σωστά έχετε εντοπίσει το γεγονός ότι η κοινωνική συνοχή είναι ένας από τους βασικούς λόγους που οθούν κάποιον να ασχοληθεί με πράξεις τρομοκρατίας. Δηλαδή, η μία αποδοχή της αντίθετης άποψης ή η μη ενσωμάτωση του. Και αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα το οποίο βλέπουμε στην Ευρώπη σε σχέση με τους μετανάστες, για παράδειγμα. Γιατί έχουμε αρκετά παραδείγματα στη Γερμανία, στο Λονδίνο, στη Μαδρίτη και ούτω καθεξής, όπου μετανάστες πρώτης, δεύτερης και τρίτης γενιάς, οι οποίοι δεν κατάφεραν να ενσωματωθούν οι ίδιοι ή το κράτος το ίδιο δεν κατάφερε να τους ενσωματώσει στην κοινωνία, εξωθήθηκαν ακριβώς σε πράξεις τρομοκρατίας. Υπάρχει επίσης η παράμετρος της ύπαρξης των κοινωνικών και πολιτικών ανισοτήτων ή αδικιών. Ένας τρομοκράτης, δηλαδή κάποιος ο οποίος οθείται στην τρομοκρατία, πιστεύει ότι αδικείται ή ότι η κοινωνία αδικείται, οπότε μέσω της βίας θεωρεί ότι αυτός θα είναι ένας αποτελεσματικός τρόπος να αρθεί ή να σταματήσει η αδικία. Υπάρχουν τα οικονομικά αίτια που εξωθούν κάποιον να μπει στην τρομοκρατία, υπάρχει ο ρατσισμός και υπάρχει φυσικά και φαινόμενα ιδεολογικά
ή πολιτικά ή φαινόμενα θρησκευτικά. Απλά θα πρέπει να τονίσουμε εδώ ότι απομυθοποιείται σε κάποιο βαθμό η ύπαρξη φτώχειας ή το χαμηλό βιομορφωτικό επίπεδο. Είχαμε δει, για παράδειγμα, στις τρομοκρατικές επιθέσεις του Λονδίνου το 2005 ότι οι δράστες ήταν φοιτητές, ένας εξ αυτών ήταν γιατρός μάλιστα. Το ίδιο είχε γίνει και στη Μαδρίτη, όπου πρόκειτο για άτομα υψηλού κοινωνικού και μορφωτικού επίπεδου. Ο Οσάμα Μπιν Λάντεν, για παράδειγμα, ο πάλε ποτέ ηγέτης της Αλ-Κάιντα, καταγόταν από μια πλούσια οικογένεια της Σαουδικής Αραβίας, άρα κάπου απομυθοποιείται η έννοια της φτώχειας και του χαμηλού μορφωτικού επίπεδου ως αιτία η οποία προκαλεί την τρομοκρατία. Μάλιστα. Και παίρνω αφορμή από κάτι που είπες προηγουμένως για τους μοναχικούς λύκους, ότι έχουν αναπτυχθεί πολλοί τρομοκρατικές ενέργειες από άτομα τα οποία δεν είναι καν ενταγμένα σε καμία τρομοκρατική οργάνωση. Δηλαδή λειτουργούν αυτόνομα και μεμονωμένα, ως μονάδες. Θεωρώ την απάντηση την έχεις δώσει στην αρχή, στην εισαγωγή σου, λέγοντας ακριβώς ότι ένας από τους λόγους ο οποίος σωθεί κάποιον να γίνει τρομοκράτης είναι η ανάγκη που έχει ως άνθρωπος να νιώσει ότι υπάρχει και ανήκει κάπου. Υπάρχει επίσης ο μιμητισμός και σε σχέση ειδικά με τους μοναχικούς λύκους, αυτό είναι το σοβαρότερο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζει σήμερα η Ευρώπη ειδικά. Το έχουμε δει να γίνεται πολύ πρόσφατα στη Γερμανία, για παράδειγμα, στην επίθεση στη Χριστουγεννιάτικη αγορά τον Δεκέμβριο του 2016. Το έχουμε δει να γίνεται στη Ορλάντο, το έχουμε δει να γίνεται στην Τουρκία, για παράδειγμα, και ούτω καθεξής. Άρα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζει σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η δράση των μοναχικών λύκων. Και εκτιμάται μάλιστα ότι αρκετοί εξ αυτών βρίσκονται και ετοιμάζουν τρομοκρατικά χτυπήματα, τα οποία, όπως πολύ σωστά έχεις αναφέρει επίσης στην εισαγωγή σου, είναι ασύμμετρες απειλές. Και ο όρος ασύμμετρη απειλή έχει μια ιδιαίτερη σημασία, γιατί ακριβώς δεν μπορεί να προσδιορίσεις τον κίνδυνο, δεν μπορείς να εντοπίσεις τον κίνδυνο και χρησιμοποιούνται μέσα τα οποία είναι πολύ εύκολα να έχει οποιοσδήποτε στη διάθεσή του. Κλέβεις ένα φορτηγό, για παράδειγμα, και μπαίνεις σε μια αγορά ή σε μια δημόσια πλατεία, όπως είχε γίνει στη Νίκαια το 2015, όπως είχε γίνει πρόσφατα στο Βερολίνο, και ο στόχος είναι ακριβώς μέσα από αυτές τις ασύμμετρες απειλές να προκληθεί χάος, να δημιουργηθεί τρόμος και να δημιουργηθούν όλοι εκείνοι οι κοινωνικοί αντίκτυποι οι οποίοι δημιουργούνται μέσω της τρομοκρατίας. Πολλοί μάλιστα Ευρωπαίοι, μη μουσουλμάνοι, κατατάσσονται σε τρομοκρατικές οργανώσεις, μεταξύ των οποίων και το Ισλαμικό κράτος. Εδώ θα ήθελα ωστόσο να διαχωρίσουμε κάποια πράγματα και κάποιες έννοιες, γιατί καλός ή κακός, εμείς στην Ευρώπη θεωρούμε ότι μουσουλμανισμός ίσον τρομοκρατία. Ή ασπάζομαι το Ισλάμ ίσον είμαι μέλος σε τρομοκρατική οργάνωση. Αυτά βεβαίως δεν υφίστανται. Όχι, αυτά είναι τα στερεότυπα τα οποία δημιουργούμε, αυτό το branding που δίνουμε στην τρομοκρατία, ότι οποιοσδήποτε είναι μουσουλμάνος, οποιαδήποτε φορεί φερετζέ, για παράδειγμα, οποιοσδήποτε προσεύχεται σε έναν τέμενος, είναι κατά ανάγκη τρομοκράτης. Αυτό είναι ένα στερεότυπο. Παραμένει το γεγονός όμως ότι αρκετοί εξτρεμιστές μουσουλμάνοι προσιτιλίζονται στην τρομοκρατία και βρίσκονται εντός των τάξεων του Ισλαμικού κράτους. Έχεις πει κάτι προηγουμένως που αφορά αρκετούς Ευρωπαίους οι οποίοι μετέχουν στο το καλούμενο Ισλαμικό κράτος. Η Europol έχει εκτιμήσει ακριβώς ότι τον τελευταίο χρόνο περίπου 3.000 με 5.000 Ευρωπαίοι έχουν πάει στη Συρία για να πολεμήσουν στο πλευρό του Ισλαμικού κράτους και αυτοί σε κάποια φάση θα επανέλθουν, κύριε Ξενοφόντος, στις χώρες καταγωγής τους, στις χώρες προέλευσης τους. Και εκεί μπορεί να προσιλητήσουν και άλλους ή μπορεί να ενεργήσουν πλέον ως μοναχικοί λύκοι. Και ακριβώς εκεί έγκυται και ο όλος προβληματισμός ο οποίος υπάρχει σε σχέση με την τρομοκρατία, τα κοιμόμενα κύτταρα και τους μοναχικούς λύκους. Απόδειξη αυτού που λέμε τώρα είναι και το παράδειγμα δύο κοριτσιών, της Νάντια Μουράτ και της Λάμια Τζιμπασάρ, από το Ιράκ, οι οποίες υπέστησαν τη σεξουαλική υποδούλωση από τους τζιχαντιστές, βιάστηκαν, αγοράστηκαν, πουλήθηκαν επανειλημμένως και
και σήμερα αποτελούν σύμβολα της ελευθερίας του λόγου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Θα ήθελα να πάμε να δούμε μαζί την ιστορία τους, καθώς τα δύο αυτά κορίτσια βραβεύτηκαν τον προηγούμενο Δεκέμβριο από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με το βραβείο Ζαχάροφ, και να επιστρέψουμε. Lamia Aji Bashar is trying to get back to a normal life. At 19 years old and 6 months after escaping the clutches of the Islamic State, she has found refuge here in Germany, where she lives with her sisters. هرتال في مالدات عايشين براسي قالك يعني مبيك تخشن وناهل يعني أسبقا محتاج تشتكي بمقالك كيري 200 وناهل نزعاج سوا بمتماشان شمراتك. It's a comfort to Lamia that has brought a smile back to her face. Nadia Murad, meanwhile, is travelling the world to tell her story. Just 23 years old, she lost her 6 brothers and her mother in the conflict. الملايين من الناس هاجرت بيوتها جميعها بسبب جرائم داعش. Nadia is also living in Germany. She has dedicated herself to getting the massacre of the Yazidi minority in Iraq recognized as genocide. حياتها معمو كبويا أف قضية كسفر وكرسالة زبقين مخلقين كحياتك طبيعي نينا حتى نجبر بشغلي جي حتى داعش هاي وحتى كجوجينت ملدستي واندينو حتى مهد بمال وبيجين. كيف هذا شحاتة نورتي؟ نعم. Both Nadia Murad and Lamia Aji Bashar come from the village of Kocho in the Sinjar region of Iraq. On the 15th of August 2014, their village was attacked by the Islamic State. The men were executed. The women were forced to convert to Islam and were sold into sex slavery. A massacre that prompted the flight of hundreds of thousands of Iraqi Yazidis. Lamia spent 20 months in the clutches of the Islamic State. It was while fleeing her torturers that she was hit by a landmine, leaving her face badly burned. Back in her room, she looks at photos of her life before. She still has no news about her parents, and her younger brother is waiting behind in Iraq after being bought back from the Islamic State by an uncle. نازج بار خوابتني بيجم مش بقصة خوابتني بيجم أزش همارة بيجم جاكا دي ناسري هنا ديها كبسري ما إيز دياكري. Telling her story to prevent it happening again is also what motivates Nadia Murad. It was thanks to a neighbour that she managed to escape. She counts herself lucky. Nominated as the UN Special Ambassador for the Victims of Human Trafficking, Nadia has become a figurehead for the Yazidi community. بس حساقة لقيت خلقيتكم هس شما بالد بينم هزارة بوينا لاجئ كذب خود بينم كهي حركش مال جهة كي ردركت كاز بينم هيج داعش البيما يكا ما خلاص بكوكا أمنا مينن كف قوات تيش مرة كاس كاربم كاس ملاتي خو خلقي وساد بين من البيت عدا كاس وقواتش مرة كاس تقابلها في تشتيناك. For their courage and the struggle they are undertaking for the Yazidi community, Lamia and Nadia were awarded the European Parliament's Sakharov Prize for Freedom of Thought. 3,000 Yazidi women are still being held captive by the Islamic State in Iraq. Πραγματικά συγκλονιστική η ιστορία αυτών των δύο κοριτσιών, κύριε Στυλιανού, και έχω να σου πω ότι είχα την τιμή να τις χειροκροτήσω από κοντά σε μια κατάμεστη αίθουσα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, γιατί βρισκόμουν στο Στρασβούργο. Τα όσα είπαν ήταν πραγματικά συγκλονιστικά, δεν τα φορεί ο ανθρώπινος νους. Γινόμαστε ρατσιστές. Έχουμε γίνει ρατσιστές στη σκιά της τρομοκρατίας. Δυστυχώς, ναι. Η απάντηση είναι τόσο απλά μονολεκτική, στο ότι ακριβώς ο φόβος της τρομοκρατίας, το πέπλο που αιωρείται με τη μορφή της τρομοκρατίας, μας έχει κάνει δυστυχώς ως πολίτες, ως Ευρωπαίους πολίτες, ως κουλτούρα, μας έχει κάνει πολύ πιο ρατσιστές από ό,τι ήμασταν. Και αυτό φαίνεται και μέσα από επίσημα στατιστικά στοιχεία, για παράδειγμα, τα οποία έχει δημοσιεύσει η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα από το Ευρωβαρόμετρο. Το τελευταίο, για παράδειγμα, Ευρωβαρόμετρο του Δεκεμβρίου του 2016 καταδεικνύει ότι οι Ευρωπαίοι πολίτες θεωρούν την τρομοκρατία την δεύτερη μεγαλύτερη πρόκληση
για την Ευρωπαϊκή Ένωση μετά την μετανάστευση, με την οποία συνδέεται φυσικά η έννοια της τρομοκρατίας, γιατί ακριβώς στην κουλτούρα μας ή στα μυαλά μας έχουμε στοχοποιήσει και τους μετανάστες, τους οποίους θεωρούμε επίσης ενδυνάμει τρομοκράτες ή εν ενεργεία μοναχικούς λύκους, αν θέλετε. Και αυτό ακριβώς έχει οδηγήσει και σε φαινόμενα ξενοφοβίας, σε ρατσιστικές επιθέσεις, και σίγουρα έχει δημιουργήσει ένα πνεύμα ή μια νοοτροπία Ισλαμοφοβίας, η οποία επηρεάζει αρνητικά την αποδοχή και την ενσωμάτωση μουσουλμάνων στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και γνωρίζετε πολύ καλά κι εσείς, γιατί αρκετές φορές έχετε επισκεφθεί πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι υπάρχουν αρκετοί μουσουλμάνοι, χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες μουσουλμάνοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό τους στοχοποιεί, τους αποδεσμεύει από την κοινωνική συνοχή, αν θέλετε, και αυτό δημιουργεί προβλήματα, και είναι μια και από τις αιτίες, αν θέλετε, της τρομοκρατίας, όπως τις είχαμε συζητήσει προηγουμένως. Πώς κρίνετε εσείς τις δράσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για καταπολέμηση της τρομοκρατίας? Θεωρείτε ενδεχομένως ότι στην προσπάθειά μας να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας και τους Ευρωπαίους πολίτες, η ίδια η Ένωση παραβιάζει τις αρχές και τις αξίες της, αλλά και τα ανθρώπινα δικαιώματα? Είναι πολύ κέριο το ερώτημά σας και χαίρομαι πραγματικά που ρωτάτε αυτό, γιατί ακριβώς μία από τις επιπτώσεις που είχε η τρομοκρατία, η αντιτρομοκρατική πολιτική, η οποία ακολουθείται για παράδειγμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση από το 2005, όταν υιοθετήθηκε μια συγκεκριμένη στρατηγική για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, μια ακριβώς λοιπόν από αυτές τις επιπτώσεις είναι και ο περιορισμός, οι εκπτώσεις, αν θέλετε, οι οποίες γίνονται στα ανθρώπινα δικαιώματα. Δημιουργείται για παράδειγμα αυτό που ονομάζεται profiling στην αγγλική, δηλαδή χαρακτηρίζω κάποιον ως αστυνομική αρχή ως ενδυνάμει ή εν γέννη τρομοκράτη, γιατί για παράδειγμα είναι σκουρόχρωμος, γιατί ασπάζεται τον μουσουλμανισμό, γιατί επισκέφθηκε ένα συγκεκριμένο τέμενος, και τότε η αστυνομία μπορεί να παραβιάσει τα προσωπικά του δεδομένα, να παραβιάσει την αρχή της προστασίας της επικοινωνίας, της προσωπικής του ζωής, να υποκλέψει τα τηλεφωνικά του μηνύματα, κλήσεις, ηλεκτρονική επικοινωνία και ούτω καθεξής. Επίσης υπάρχουν αρκετές κάμερες για παράδειγμα, οι οποίες για λόγους ασφαλείας χρησιμοποιούνται, όμως αυτές παραβιάζουν σε αρκετά μεγάλο βαθμό την ιδιωτικότητα του ανθρώπου και ούτω καθεξής. Άρα αυτή είναι μια από τις σοβαρότερες επιπτώσεις, αν θέλετε, που έχει η τρομοκρατία σε σχέση με την κοινωνία και τον αντίκτυπο που έχει αυτή. Στη ζυγαριά εσείς ποιο θεωρείτε ότι βαρύ περισσότερο, η ασφάλεια μας ή τα ανθρώπινα δικαιώματα? Είναι πολύ δύσκολο το ερώτημα να απαντηθεί. Πάντοτε θα πρέπει να κρίνουμε υπό τις περιστάσεις. Για μένα τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι αναφέρετα, δηλαδή δεν μπορούν ποτέ να περιοριστούν, εκτός από πολύ συγκεκριμένους περιορισμούς. Από την άλλη όμως πλευρά ακριβώς η ασφάλεια και η ύπαρξη ανθρωπίνων δικαιωμάτων προϋποθέτει την ύπαρξη ασφάλειας, άρα κάπου πρέπει να υπάρξει μια γραμμή και να τραβηχθεί μια πολύ αυστηρή γραμμή σε σχέση με το πού τερματίζεται η προστασία του ανθρώπου και πού αρχίζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα χωρίς να υπάρχουν οι περιορισμοί. Μάλιστα. Θα ήθελα και ένα πολύ σύντομο σχόλιο. Ζούμε στην εποχή της τεχνολογίας. Θεωρείτε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και το διαδίκτυο αποτελούν όπλο στα χέρια των τρομοκρατών? Αποτελούν ίσως το μεγαλύτερο όπλο στα χέρια των τρομοκρατών. Αυτό έχει φανεί κυρίως μέσα από τη δράση του ούτω καλούμενου Ισλαμικού κράτους, του ISIL, το οποίο χρησιμοποιεί ευρέως τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το Facebook, το Twitter και ούτω καθεξής, όχι μόνο για την στρατολόγηση νέων μελών, αλλά και για να τους κάνει μια πλήση εγκεφάλου ουσιαστικά σε σχέση με τις ιδέες και τις απόψεις, παρουσιάζοντας τον εαυτό του ως ένα κράτος, σε εισαγωγικά, το οποίο προωθεί την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, την κοινωνική συνοχή, βοηθά τους φτωχούς και ούτω καθεξής. Απλά να αναφέρω ενδεικτικά ότι το Ισλαμικό κράτος αναρτά στο διαδίκτυο 38 δημοσιεύσεις την ημέρα. Ο τέος πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ο Μάρτιν Σούλτς, είχε δηλώσει ότι η ανεκτικότητα και η αλληλεγγύη είναι τα όπλα κατά της τρομοκρατίας. Θεωρείτε ότι αυτό ισχύει ή είναι πολύ υπεραπλουστευμένη η προσέγγιση? Είναι υπεραπλουστευμένη η προσέγγιση, όμως ακριβώς οριοθετεί ποια πρέπει να είναι η δράση μας σε σχέση με την αντιμετώπιση της τρομοκρατίας. Γιατί δεν είναι μόνο να αντιμετωπίσουμε μια πράξη τρομοκρατίας μετά που θα γίνει. Το κυριότερο για μας
είναι η πρόληψη της τρομοκρατίας και η πρόληψη ακριβώς θα πρέπει να συμπεριλαμβάνει την ανεκτικότητα της διαφορετικότητας, αλλά και την αλληλεγγύη η οποία προσφέρεται. Γιατί ακριβώς βλέπουμε ότι μια από τις αιτίες της τρομοκρατίας, ειδικά στην Ευρώπη, είναι αυτό που είχαμε τονίσει προηγουμένως, η μη ενσωμάτωση ομάδων στο κοινωνικό σύνολο. Και είναι αυτή και ακριβώς και η προσπάθεια, αν θέλετε, η οποία γίνεται σε σχέση με αυτό που ονομάζουμε de-radicalization. Δηλαδή, όταν κάποιος αποφασίσει να φύγει από την τρομοκρατία και να επιστρέψει, πώς οι κοινωνίες μπορούν να ενσωματώσουν και να παράσχουν αρρωγή σε αυτό το άτομο για την πλήρη ενσωμάτωσή του στην κοινωνία. Μάλιστα. Κύριε Στυλιανού, σας ευχαριστώ για την εδώ παρουσία σας σήμερα. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, εμείς αυτά είχαμε σήμερα για σας. Μην ξεχνάτε να μας ακολουθείτε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στην εκπομπή, στο Instagram, το Facebook και το Twitter, γράφοντας EP4U. Ανανεώνουμε λοιπόν το ραντεβού μας για την ερχόμενη Παρασκευή, την ίδια ώρα, για να πάμε φυσικά που αλλού, Ευρώπη. Καλό υπόλοιπο και μην ξεχνάτε να χαμογελάτε.